πώς κλείνουμε ένα αρχείο ή ολόκληρη την εφαρμογή επεξεργασίας κειμένου. Στο μενού αρχείο θα δούμε ότι υπάρχει και το κλείσιμο αλλά και το έξοδος. Ποια είναι η διαφορά τους? Αυτή τη στιγμή μπορούμε να δούμε ότι έχω δύο αρχεία ανοιχτά. Το παράδειγμα 1 και το παράδειγμα. Έστω ότι θέλω να κλείσω μόνο το παράδειγμα 1. Θα πάω στο αρχείο, κλείσιμο. Η εφαρμογή επεξεργασίας κειμένου δεν θα κλείσει και θα μείνει ανοιχτή με το αρχείο παράδειγμα. Αν θέλω να κλείσω και το αρχείο παράδειγμα, αρχείο, κλείσιμο. Βλέπουμε ότι η εφαρμογή επεξεργασίας κειμένου έμεινε ανοιχτή. Ας ανοίξουμε όμως και πάλι αυτά τα δύο αρχεία κειμένου. Μενού αρχείο, άνοιγμα, περιηγούμαστε στο φάκελο που θέλουμε και τα δύο άνοιγμα. Εάν είχα πατήσει πριν αρχείο, έξοδος και όχι κλείσιμο, τι θα έχει γίνει? Θα κλείσουν και τα δύο αρχεία μαζί και η εφαρμογή επεξεργασίας κειμένου. Να το δούμε. Έτσι και έγινε.